Δηλαδή το μηχανάκι θα κατέβει μόνο. Λίγο το πίσω φρένο, μόνο που θα το κάνω. Τι θα το παγάσει το φρένο. Όχι, δεν θα το φρένο. Θα το βρει το παγίσει. Καλά, αρκετά βιντεογραφήκα. Όταν θα κατέβονται να το... Να ακούσεις σήμερα που είναι πιο μεγάλος από όλους σας. Πιο μεγάλος από όλους σας. Λοιπόν, χαλαρά, μαθηματικά δεν πέφτεις. Μαθηματικά ρε παιδί μου, δηλαδή να θες να πες δεν πέφτεις. Το λέω εγώ. Ακούς. Τώρα σταμάτησα να και κλείνω. Ναι, μπράβο. Ευθεία τώρα με το παραμύθι όλο. Ναι, τίποτα. Άσο. Αν δεν το διαφέρεις τώρα από εκεί, αφήνεις το σύστημα. Πάμε από εκεί τώρα παρέα, εκεί να περάσει. Περνάει ρε μαλάκα, μόλις δεν μου πάτε πάνω. Θέλεις να το σημάξει εγώ που κατεβάζω. Έλα, κάτσε λίγο πιο. Εδώ απάνω πήγε το μηχανάκι. Το έχω στα λίγο και κουνιέται. Δεν κάθε να το σκέφτεται το λίγο το μηχανάκι, να το δούμε. Δεν έχει να κάνει. Αλλά δεν θέλω να έλα ρε μαλάκα, θα βλέπω να το. Θα αφήνει το μηχανάκι και πάει μόνος. Μην το βάζεις καν μπροστά, δεν χρειάζεται. Άντε τώρα, κάτι.